Και πάμε που λέτε, κάνουμε το συμβόλαιό μας, όμορφα, ωραία. Μας λέει ο κύριος 38-39 ευρώ, 40 σου λέω εγώ, θα βγαίνει το μήνα. Τέλεια. Πάω, βρίσκω, ψάχνω router, παίρνω router με 150 ευρώ, ένα τίμιο router, το οποίο και επώνυμης μάρκας, δεν ήταν ότι δεν πήρα κάτι επώνυμο. 150 ευρώ το router και η κάρτα και ξεκινάμε και το βάζουμε και το ξεκινάμε που λέτε και προσπαθούμε να κάνουμε τα τεστ. Τέλος πάντων βρίσκουμε, το σετάρουμε λίγο, να πιάνει από τις 5 το απόγευμα μέχρι τις 12 η ώρα το βράδυ 3, 4, 1 Mbps, το 5G πάλι λέω έτσι, από το router. 12 και 20 το βράδυ μέχρι την άλλη μέρα στις 5 η ώρα να πιάνει 100, 120, 200, 150, 30, 40, δεν έχει σημασία, έπιανε, που σημαίνει ότι δεν έχει πρόβλημα το router, δεν έχει πρόβλημα κάποια ρύθμιση, κάτι άλλο φταίει. Να τους παίρνεις τηλέφωνο, να τους λες ρε παιδί μου, ξέρετε, έχω